Ναι. Γλύψη 3-2-1 πάμε. Μαλάκο, άκου να σου πω χοντρέ. Δεν σε φοβόμαστε ρε. Οι απειλές σου εμάς δεν περνάνε. Θα βλέπεις τα παλικάρια μου πίσω. Αυτός εδώ με χαμπαριάζει Χριστό. Το βλέπεις αυτόν. Δεν το βλέπεις τώρα, θα το δεις σε λίγο. Αυτός με την μπλε, από τους καλύτερους μου. Έχω φάει 5 χρόνια για βιασμό παχών αγελάδων. Άκουσες μαλάκα. Παχών αγελάδων. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι έχει τη σειρά σου. Άκουσες με Λουμπίνα, έχει τη σειρά σου. Πάρ' το χαμπάρι. Έχω και το καλύτερο, τον έχω έξω. Μάνος Κάπα. Ένα όνομα, μια ιστορία. Μάνος Κάπα. Πλάτη. Κάμπα. Ξέρεις μαλάκα που θα σε στείλω? Ξέρεις που θα σε στείλω? Στο Μνίτς. Ξέρεις τι είναι ο Μνίτς? Θα το μάθεις σύντομα, μην αγχώνεσαι. Στείλε ρε μαλάκα! Στείλε 5-6 αυτοκόλλητα. Στείλ τα. Αυτοκίνητα. Στείλ τα. Να δω τι μάγκας είσαι. Να δούμε. Άντε ρε μαλάκα, στείλ τα, σε περιμένουμε. Δεν φοβόμαστε κανένα. Κλείστο.